Καλησπέρα, είμαι ο Καραμπέτσος Γιάννης, a.k.a. Shake. Είμαι tattoo και graffiti artist. Ξεκίνησα να κάνω graffiti περίπου το 1994, όταν ήμουν 13-14 χρονών, χωρίς πραγματικά να ξέρω τι είναι αυτό που κάνω και για ποιο λόγο το κάνω. Απλά έβγαινα έξω στους δρόμους, είχα τους μαρκαδόρους μου και έγραφα το όνομά μου. Ίσως να είχα και άλλο ψευδόνιμο τότε, αλλά δεν το πολύ θυμάμαι καλά. Σε κάποια φάση θυμάμαι ότι είδα σε ένα graffiti κάπου στο σταθμό του Ηρακλείου κοντά. Μια ταχυδρομική θηρίδα η οποία είχε ένα αριθμό και έλεγε να στείλεις για να λάβεις κάτι. Έστειλα κι εγώ και μου ήρθε στο σπίτι μου ένα φανζίν το οποίο λεγόταν hip-hop κίνημα. Από εκεί πέρα που εγώ άρχισα να καταλαβαίνω ότι αυτό που κάνω έχει σχέση με το γραφίτι, έχει σχέση με το hip-hop και όλα τα στοιχεία του hip-hop, DJing, breakdancing, rapping κτλ. Έτσι σιγά σιγά γνώρισα και άλλους ανθρώπους και αρχίσαμε να κάνουμε γραφίτι σε πιο μεγάλους αριθμούς ατόμων που καταλήγαμε να φτάνουμε 100 και 200 άτομα και να κατεβαίνουμε στην Αθήνα να κάνουμε μπόμπο όλοι μαζί. Μπόμπο εννοώ τα tags, τα throw-ups και τα πιο illegal graffiti. Υπήρχε μια μπάντα τότε η οποία λεγόταν Terror X Crew, όπου είχε ένα στίχο που έλεγε «Είμαι της σχολής κακών τεχνών και πάω γυρεύοντας, συνεχίζω να δημιουργώ καταστρέφοντας». Ήταν κάτι το οποίο εμένα με εξέφραζε και ίσως και ακόμα και τώρα με εκφράζει αυτό το πράγμα, αλλά ταυτόχρονα λειτουργήσε και ως αυτοσκοπό στη ζωή μου να κοιτάξω να το κάνω αυτό το πράγμα που κάνω λίγο πιο αναγνωρίσιμο και ίσως και λίγο πιο έφυπτο στα μάτια του κόσμου. Το γραφίτι βέβαια πάντα παρέμενε να είναι κάτι παράνομο ή κάτι το οποίο ο κόσμος δεν καταλάβαινε τι είναι αυτό το πράγμα. Πάρα πολλές εταιρείες σε κάποια στιγμή άρχισαν να χρησιμοποιούν το γραφίτι σε διάφορα διαφημιστικά τους και κάνανε καμπάνιες βασισμένες σε αυτό. Φτιάχανε π.χ. τα κουτάκια τους ή τα προϊόντα τους με γραφίτι πάνω, στην τηλεόραση βάζανε γραφίτι background πίσω ή τα ρούχα που διαφημίζαν είχαν πάνω τους γραφ κτλ. Εκεί πέρα που άρχισα και εγώ να καταλαβαίνω ότι αυτό που κάνω μάλλον έχει κάποια επιρροή στον κόσμο και έτσι και σκέφτηκα να αρχίσω να τα κάνω λίγο πιο ευανάγνωστα και λίγο πιο εύκολα στα μάτια του κόσμου και να προχωρήσω πιο πολύ στα πρόσωπα, στα characters που λέμε, ώστε να μπορούν αυτές οι εταιρείες να τα χρησιμοποιήσουν και να προχωράει ακόμα πιο πολύ η φάση του γραφίτι. Το 2000 περίπου ξεκίνησα να ασχολούμαι με το τατού εντελώς τυχαία. Έψαχνα να βρω μια δουλειά για να πάω να μαζέψω χρήματα, να πάω διακοπές μαζί με τους φίλους μου το καλοκαίρι. Αλλά τελικά δεν έγινε έτσι. Εκεί πέρα άλλαξε όλη μου η ζωή. Σε κάποια φάση, ενώ εγώ είχα πάει εκεί πέρα απλά να σκουπίζω, να σφουγγαρίζω, να φτιάχνω σχέδια κτλ. Για τον κόσμο, χωρίς να με νοιάζει καθόλου το τατού. Ούτε θέλω να κάνω τατού, ούτε καν με ενδιέφερε. Ο άνθρωπος ο οποίος είχε αυτό το κατάστημα, ο συγχωρεσμένος ο Ανδρέας Μπαρνέζος από τον Barcode, μου είπε ότι ήρθε η ώρα να κάνω εγώ. Και έτσι και με έβαλε. Με έβαλε ουσιαστικά μαζί με την καθοδήγησή του να δοκιμάσω να κάνω τατού πάνω σε κάποιους ανθρώπους δικούς του και έτσι και προχώρησα σιγά σιγά να κάνω τα πρώτα μου τατού. Και εκεί πέρα είναι που κατάλαβα ότι αυτό το πράγμα θα καθόριζε όλη μου τη ζωή, γιατί είδα τη διαφορά μεταξύ του γραφίτι σε σχέση με το τατού. Το γραφίτι ουσιαστικά μπορεί να υπήρχε έξω στον κόσμο και να το βλέπανε, αλλά να πατιόταν, να χάλαγε, να βαφότανε ή οτιδήποτε, ενώ το τατού θα μένει για πάντα στο σώμα του αλλού μέχρι να πεθάνει. Και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό και πιο καλό για μένα ουσιαστικά για αυτό το πράγμα που θα έκανα. Και έτσι και ασχολήθηκα πολύ παραπάνω με το τατού. Κάποια στιγμή ένας πιο παλιός καλλιτέχνης από εμένα μου ανέφερε ότι είναι πάρα πολύ καλό να βάλω κάποια δικά μου στοιχεία μέσα στο τατού, γιατί μέχρι στιγμής εγώ τότε έκανα πιο πολύ ρεαλιστικά, πορτρέτα κτλ. Που τότε δεν γινόντουσαν στη χώρα μας, κάνανε πολύ ελάχιστοι καλλιτέχνες. Και μου είπε να βάλω τον γραφίτι μέσα σε αυτό. Εγώ δεν μπορούσα να καταλάβω ακριβώς τι εννοούσε αυτός ο άνθρωπος, αλλά όταν ήρθε η ώρα που εγώ κατάλαβα πραγματικά τι εννοεί με τη λέξη γραφίτι μέσα στο τατού, και άρχισα να το χρησιμοποιώ και να βάζω drops, tags, ψταξίματα, splashes, φθαρμένα κομμάτια κτλ. Πάνω σε ένα πρόσωπο, κάτι τέτοιο. Με εκεί πέρα αυτό άρχισε να με βοηθάει πάρα πολύ στο να γίνομαι όλο και πιο αναγνωρίσιμος και στην Ελλάδα και σίγουρα στο εξωτερικό. Γιατί τότε, ας πούμε, δεν υπήρχαν αρκετοί καλλιτέχνες. Να ήμασταν 2-3 καλλιτέχνες σε όλο τον κόσμο, οι οποίοι δοκιμάζαν να φέρουν τα στοιχεία του δρόμου μέσα στο χώρο του τατού. Το όλο θέμα είναι ότι εγώ πάρα πολλές φορές βαριέμαι με αυτό που κάνω και αλλάζω τα στυλ μου συχνά. Άρα επηρεάζομαι από το οτιδήποτε μπορώ να δω γύρω μου ή από κάποιον άνθρωπο ή από κάποια μουσική ή από κάποιο κίνημα ή οτιδήποτε. Το όλο βασικό όμως είναι ότι πάντα κοιτάω να νιώθω πολύ καλά με αυτό που κάνω
Υπάρχουν όμως και τα θέματα που κάποιες στιγμές ο κόσμος δεν καταλαβαίνει αυτό που κάνω εκείνη τη στιγμή, γιατί έχει συνηθίσει αυτό που κάνω στο παρελθόν. Ζορίζεται λιγάκι, αλλά με τον καιρό έρχεται και αυτό στα μέτρα μου και καταλαβαίνει αυτό το πράγμα που κάνω και έτσι το κάνουμε σε τατού ή σε γραφίτι ή κάτι άλλο. Βέβαια, αυτό είναι ένας κύκλος όπου συνεχίζεται, αλλά το θέμα είναι να νιώθω κι εγώ καλά με αυτό που κάνω. Το 2005 άνοιξα το Sect Tattoo Crew. Τότε μαζί με τον πολύ καλό μου φίλο, αδερφικό μου φίλο, Όρτζη Καλοδήμα, ο οποίος κάνει τεράστια καριέρα πλέον στο εξωτερικό, σκεφτήκαμε ότι θα πρέπει το στούντιο αυτό να είναι λίγο πιο χαλαρό, λίγο πιο open στον κόσμο, όχι πολύ σκοτεινό, να υπάρχει πιο καλό vibe. Τα χρώματα μέσα ήταν ροζ, αν θυμάμαι καλά τότε. Τέλος πάντων, και θέλαμε να κάνουμε κάτι τελώς διαφορετικό στον χώρο του τατού. Βάλαμε κάτω και σκεφτήκαμε τι πρέπει να κάνουμε για αυτό, για να τα καταφέρουμε όλα, και έτσι αρχίσαμε να κάνουμε πάρα πολλά ταξίδια. Στα ταξίδια κοιτάζαμε να γνωρίσουμε κόσμο, να γνωρίσουμε καλλιτέχνες, να γνωρίσουν αυτοί εμάς, να ανταλλάξουμε σχέδια, να κάνουμε collaboration, να κάνουμε άπειρες συζητήσεις, να παρακολουθήσουμε σεμινάρια, να δώσουμε σεμινάρια, να περπατάμε στους δρόμους, να παίρνουμε παραπάνω ιδέες και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία εμάς μας σωθούσαν στο να γίνουμε όλο και καλύτεροι και να φέρουμε στην Ελλάδα κάτι πιο φρέσκο και κάτι διαφορετικό. Όταν πηγαίναμε στις διάφορες επιχειρήσεις, π.χ. σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα μαγαζί με sneakers, σε ένα fast food και οτιδήποτε, κοίταζα πάντα να παρατηρώ τον κόσμο που δουλεύει μέσα και πώς λειτουργούσε η ρεσεψιόν. Θυμάμαι πάντα ότι η ρεσεψιόν ήταν πάντα πάρα πολύ χαμογελαστή πάντα, ευγενική, παρουσίαστη, προσεγμένη και γενικά κοιτάγανε να δημιουργούν ένα πολύ καλό vibe στον πελάτη ο οποίος θα έμπαινε μέσα. Έτσι και σκέφτηκα ότι θα πρέπει και εμείς κάπως να λειτουργήσουμε το Sect Tattoo με αυτόν τον τρόπο, δίνοντας μεγάλη σημασία στη ρεσεψιόν, που και αυτό μάλλον έκανε και τη μεγάλη διαφορά στο όνομα αυτού του στούντιο, γιατί δώσαμε τόσο μεγάλη σημασία όπου ο κόσμος ερχόταν και πέρανε καλά και καθόταν έξω μαζί με τα άτομα της ρεσεψιόν να πιει ένα καφέ ή οτιδήποτε. Άρα έτσι αρχίσαμε να δημιουργούμε ένα fan club ουσιαστικά γύρω από το Sect Tattoo, όπου πολλοί φανταστείτε βαράγανε και το λόγο του μαγαζιού πάνω τους ή οτιδήποτε. Στις επιχειρήσεις που πηγαίναμε έξω και ψάχναμε να δούμε διάφορα πράγματα να μας επηρεάσουν, έδινα επίσης σημασία στο ότι έμπαινες μέσα και δεν είχαν μόνο ένα προϊόν, είχαν διάφορα προϊόντα. Σε οτιδήποτε είδος και να ήταν, απλά κοιτάζανε ότι το παρουσιάζανε διαφορετικά, ενώ ήταν μέσα στον ίδιο χώρο, ήταν σε διαφορετικό stand ή η παροχή που είχαν πάλι μέσα στον ίδιο χώρο, το πόσο διαφορετική ήταν η κάθε παροχή, ας πούμε, που είχαν και μέσα, ας πούμε, αυτοί οι άνθρωποι, το πόσο σημαντικό ήταν το πώς το παρουσιάζανε, πώς μιλάγανε αυτό και πόσο μεγάλη σημασία δίνανε στο να το καταλάβουμε εμείς που είμαστε καταναλωτές. Έτσι και εκεί πέρα, σκέφτηκα ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό να γυρίσουμε πίσω και να ανοίξουμε το σύγκρατο λίγο παραπάνω και να έρθουν και άλλα του αμέσως στο team, τα οποία ήταν ήδη εξειδικευμένα ή κάποιους άλλους τους βοηθήσαμε εμείς να εξειδικευτούν και να γίνουν όλο και καλύτεροι, ώστε να μπορείς μέσα από ένα tattoo studio ουσιαστικά να μην παίρνεις μόνο ένα είδος tattoo, αλλά πάρα πολλά είδη tattoo, και έτσι μπορούσες να καλύψεις πολύ μεγαλύτερη γκάμα και διαφορετικών συλλεκτών που θα τα είχαν πάνω τους, αλλά μέχρι και στους ίδιους, όπου την μια φορά μπορεί να θέλουν να κάνουν ένα γράμμα ή την άλλη φορά ένα πορτρέτο ή να κάνει π.χ. ένα μανίκι με κάτι άλλο. Π.χ. ας πούμε, η ρεσεπιόν έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί αν κάποιος θα έμπαινε μέσα π.χ. με την κόρη του ή με τη γυναίκα του ή οτιδήποτε, με τον άντρα του, δεν ξέρω τι, για να κάνουν π.χ. έστω και το ίδιο τατού, έπρεπε διαφορετικά να μιλήσει στον εάν και διαφορετικά να μιλήσει στον άλλον. Γιατί είχε άλλη ιδιοσυγκρασία ο ένας, άλλη ο άλλος, άλλα πράγματα στο μυαλό του και ας μιλάγαμε για το ίδιο τατού. Οι διαφημίσεις βοήθησαν πάρα πολύ στον χώρο του τατού. Πάλι οι εταιρείες δηλαδή κάνουν μεγάλο έργο μέσα σε αυτό το χώρο, όπως επίσης και τα social media ή επίσης η τηλεόραση, γιατί άρχισαν να προβάλλουν όλο και πιο πολλοί ανθρώπους οι οποίοι είχαν τατού, που τους ήξερε ο κόσμος, ουσιαστικά διάσημους, επώνυμους, stars, μουσικούς, ποδοσφαιριστές είσαι και άλλα είδη, ας πούμε, ξέρω εγώ, ανθρώπων που ήταν πάρα πολύ γνωστοί και κυρίως του σεφ, γιατί ήταν, ας πούμε, και η περίοδος όπου οι σεφ είχαν αρχίσει να μπαίνουν πάρα πολύ μέσα στην τηλεόραση. Πολλοί από αυτούς είχαν τατού και αυτό βοηθούσε πάρα πολύ τα σπίτια και τους γονείς να καταλάβουν ότι αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι κακό. Άρα έτσι θα μπορούσαν και τα παιδιά τους να έχουν το τατού τους, αλλά μην φοβούνται αργότερα θα βρουν δουλειά ή δεν θα βρουν δουλειά. Και αυτό βέβαια ήταν πάρα πολύ καλό, γιατί ο κόσμος άρχισε να κάνει όλο και παραπάνω
κομμάτια, ξέρω εγώ, επάνω του, χωρίς να έχει το άγχος για το τι θα γίνει αργότερα. Βέβαια, πάντα θέλει μια προσοχή, γιατί δεν ξέρεις πραγματικά τι δουλειά θα κάνεις στο μέλλον. Το 2017 περίπου ξεκίνησε ένα project που λέγεται Art Crimes. Αυτό το όνομα προέρχεται από το παρελθόν, από κάποιο site που είχε σχέση με γραφίτι κτλ. Αλλά είναι κάτι που με εκφράζει πάρα πολύ, γιατί αυτό που κάναμε, αυτό που έκανα, δεν μπορούσε ο κόσμος εύκολα να το προσδιορίσει, γιατί άρχισε να παίρνω π.χ. αγάλματα, μιμούμενα αρχαιοελληνικά αγάλματα, και να τους κάνω πάνω τους γραφίτι, να τα κόβω, να τα πειράζω, να βάζω νέο, να κάνω κολλάζ, να κάνω τατού πάνω τους ή διάφορα άλλα πράγματα που είχα στο μυαλό μου. Αυτά ουσιαστικά εγώ τα είχα μέσα στο χώρο μου σαν διακοσμητικά, μέχρι που τότε ήρθε ένας καλός φίλος και πελάτης που του βάραγε τατού ο Όρτζη Καλοδήμας που ανέφερα πιο πριν, ο Παναγιώτης ο Βαλαές, ο οποίος αυτός ήταν μέσα στο χώρο της τέχνης, πολύ παραπάνω από εμένα, ενώ της τέχνης εκτός του τατού. Και γύρισε και μου είπε ότι αυτά πράγματα που έχεις κάνει εδώ πέρα, κάτι βλέπω και νομίζω ότι έχουν μέλλον. Και έτσι και ουσιαστικά με βοηθήσανε να μπορέσω να μπω μέσα σε κάποιες γκαλερί. Μπήκαμε στις γκαλερί, ο κόσμος τα πήρε με τιμία, τα αγοράσανε, τα στολίσανε, τα διαφημίσανε παραπάνω, τα αγκαλιάσανε πάρα πολύ γρήγορα. Κάτι το οποίο εγώ δεν το είχα καθόλου στο μυαλό μου. Και εκεί πέρα αρχίσανε ουσιαστικά να γίνονται κάποιες εκθέσεις. Άρχισα να κάνω εκθέσεις στη Μύκονο. Έκανα μια μικρή, ξέρω εγώ, στην Αθήνα στην αρχή, μετά κάναμε Μαϊάμι, Νέα Υόρκη, μπήκα σε γκαλέρι στο εξωτερικό, Παρίσι και σε κάποιες άλλες πόλεις όπως και τώρα. Ή ας πούμε, ετοιμάζουμε αυτή τη στιγμή ένα πολύ μεγάλο γλυπτό στο Παρίσι για να μπει σε μια πολυεθνική απ' έξω, που είναι 3,5 μέτρα. Αλλά το πιο σημαντικό ήταν η έκθεση που κάναμε στην πλατεία Συντάγματος, γιατί ήταν η πρώτη φορά που, αυτό το κατάλαβα αργότερα, ήταν η πρώτη φορά που στην κεντρική πλατεία της χώρας γινόταν μια έκθεση. Από κάποιον οικαστικό που μου φαίνεται περίεργο, αλλά τέλος πάντων. Και είχα λίγο άγχος, είχα πολύ άγχος, γιατί θα έπρεπε ουσιαστικά να εκθέσω εγώ πράγματα τα οποία ο κόσμος τα έχει μάθει αλλιώς με στο μυαλό του, πειραγμένα και διαφοροποιημένα. Άρα είχα μεγάλο στρες για το αν ο κόσμος θα το αγκάλιαζε, θα φώναζε, θα έβριζε οτιδήποτε. Εκεί πέρα κολλάει και το art crimes, ότι αυτά τα πράγματα που κάνω πολλές φορές μπορούν να θεωρηθούν τέχνη, να θεωρούν εγκλήματα και το ανάποδο. Όμως η έκθεση πήγε πάρα πολύ καλά. Είχε πάρα πολύ κόσμο, ήταν εντυπωσιακές και οι φωτογραφίες και τα βίντεο και τα άρθρα που γύρανε και από ξένα site και από ελληνικά. Κάναμε και ένα βίντεο που ο κόσμος παίρνει και τα σχολίαζε και θυμάμαι μεγάλους ανθρώπους που σε αυτό έδινα παραπάνω σημασία. Να δω πώς το βλέπουν αυτό το πράγμα. Θυμάμαι, ξέρω εγώ, παπάδες ή παππούδες ή οτιδήποτε που τα κοιτάγανε, βγάζανε φωτογραφίες και τους άρεσε. Άρα εκεί πέρα κατάλαβα ότι η χώρα ήταν έτοιμη για να πάει στο επόμενο βήμα και έτσι οι καλλιτέχνες να είναι έτοιμοι και δυνατοί να δοκιμάσουν όλο και παραπάνω πράγματα. Γενικά. Μου αρέσει να κάνω συνεχώς διαφορετικά project. Σίγουρα η βάση μου είναι το τατού, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω μόνο εκεί, γιατί στο κεφάλι μου γίνανε πάρα πολλά πράγματα. Και το πρόβλημα είναι ότι πάρα πολλές φορές ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει σε καμία περίπτωση τι είναι αυτό που πάω να κάνω στην αρχή. Και επειδή το έχω ζήτησει πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα από μικρό παιδί, καμιά φορά μου στοιχίζει, με ενοχλεί και με κουράζει, αλλά σίγουρα δεν σταματάω. Θα υπάρξουν στιγμές βέβαια που θα σκύψω το κεφάλι μου, θα στεναχωρηθώ. Θα κάτσω να σκεφτώ αν ουσιαστικά είμαι τρελός που κάνω κάτι τέτοιο, αφού οι υπόλοιποι δεν το καταλαβαίνουν. Αλλά μέχρι στιγμής δεν μου έχει βγει σε κακό. Τώρα δεν ξέρω στο μέλλον, αλλά σίγουρα εγώ θα συνεχίσω όλο και πιο πολύ να δοκιμάζω καινούργια project και να στρετσάρω όλο και παραπάνω τα όρια μου και τα όρια των υπολείπων ουσιαστικά, γιατί με αυτόν τον τρόπο ανοίγεις και ένα δρόμο για άλλους νέους καλλιτέχνες και όχι μόνο τους καλλιτέχνες. Έχω και πάνω ένα τατού το οποίο είναι στο χέρι μου και γράφει If you don't risk, you can't win. Και είναι από τα πρώτα τατού που είχα κάνει πάνω μου. Και αυτό το έκανα γιατί, εφόσον είχα καταλάβει το πώς λειτουργούσε το μυαλό μου και δεν πήγαινε με την περπατημένη και με την πιο κλασική, με τον πιο κλασικό τρόπο σκέψης, κατάλαβα ότι πρέπει να το γράψω και επάνω μου για να το πιστέψω και να μην έχω ποτέ πίσω γυρίσματα σε αυτό το πράγμα που θέλω να κάνω. Τουλάχιστον έτσι λειτουργήσε στο δικό μου το μυαλό. Βέβαια, έπαιζε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και η στήριξη της οικογένειάς μου, της μητέρας μου και του πατέρα μου. Οι οποίοι ναι, δεν είχαν κάποια ιδιαίτερη οικονομική δυνατότητα να με βοηθήσουν, αλλά ήταν πάρα πολύ κοντά μου σε οτιδήποτε ήθελα να κάνω. Θυμάμαι δηλαδή τον πατέρα μου, όταν ήμουν, ξέρω εγώ, μικρός, επειδή είχε σχέση με την οικοδομή, μου φαίνε καλωσιές και τα λοιπά για να ανεβαίνω επάνω. Anyway, πιστεύω ότι το όλο θέμα είναι να μπορεί ο καθένας και οι άνθρωποι γύρω από τον κάθε καλλιτέχνη, ή αν όχι καλλιτέχνη, τουλάχιστον μιλάω για αυτό που ξέρω εγώ, για οποιοδήποτε ξέρω εγώ άνθρωπο, να μπορεί να αγκαλιάζει τον διπλανό του, να μην δίνει σημασία στο πώς είναι ο άλλος, πώς σκέφτεται οτιδήποτε και να προσπαθεί να τον βοηθήσει όλο και πιο πολύ για να καταφέρει τα πράγματα που θέλει να καταφέρει αυτός.
Είναι πάρα πολύ σημαντικό τουλάχιστον να μπορούμε να καταλαβαινόμαστε μεταξύ μας και όσον αφορά με τους γονείς ή τους πολύ καλούς φίλους, είναι ότι να πρέπει να αγαπάμε αυτά που αγαπάνε τα παιδιά μας και να μην είμαστε κόντρα σε αυτά. Μην ξεχνάμε ότι οι καλλιτέχνες έχουμε φως και σκοτάδι μέσα μας. Στο σκοτάδι υπάρχουν πάρα πολλές φορές που τραβιέται και χάνεται η ψυχή μας μέσα και πολεύουμε με τους δικούς μας δαίμονες, γιατί κάνουμε πράγματα τα οποία από τη μία μας αρέσουν ή δεν μας αρέσουν, αλλά πολλές φορές τα θεωρούμε λάθος ή ότι δεν έχουμε βγάλει αυτό που θέλουμε να βγάλουμε μέσα από την ψυχή μας. Που πολλές φορές αυτό το πράγμα βέβαια στον κόσμο μπορεί να αρέσει το κομμάτι που θα έχουμε βγάλει, αλλά να θέλουμε να το σπάσουμε, να το πετάξουμε. Δηλαδή, εγώ το έχω κάνει πάρα πολλές φορές αυτό. Μπορώ να το πετάξω, να το κλωτσίσω, να βάλω τα κλάματα, να νευριάσω ή να φωνάζω την ώρα που το κάνω αυτό και δεν μου έχει βγει οκ, γιατί μπορεί κάτι να έγινε ελάχιστο, ξέρω εγώ, πάνω, να μην νιώθω καλά. Αλλά υπάρχει βέβαια και το φως, το οποίο είναι και το πιο ωραίο και το πιο θεμητό αποτέλεσμα, όπου βγάζουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο, τουλάχιστον αρέσει και σε εμάς τους ίδιους. Και ο τρόπος που το παρουσιάζουμε στον κόσμο, πόσο χαρούμε να το λέμε, και όταν το μεταφέρεις και ωραία στους υπόλοιπους ανθρώπους ή το παίρνουν να το στολίσουν κάπου ή έχουν πάνω τους ένα πάρα πολύ ωραίο τατού, ας πούμε, βλέπεις το πόσο καλό είναι αυτό το πράγμα που τελικά κάνεις και πόσο δυνατό και όμορφο είναι αυτό που αφήνεις πίσω στον κόσμο και ότι γράφεις ουσιαστικά μια ωραία ιστορία. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ.